Το γανόδερμα είναι ένα είδος μανιταριού γνωστό από την αρχαιότητα για τις ευεργετικές του ιδιότητες. Σήμερα θεωρείται ότι είναι ένα από τα πιο αξιόλογα βότανα για τη διατροφή μας, καθώς παρουσιάζει τις περισσότερες θεραπευτικές ιδιότητες από όλα τα άλλα. Ο συγγραφέας και ειδικός στη διατροφολογία, κύριος Μιχάλης Γρηγορίου, είναι τώρα στην παρέα μας για να μας δώσει χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με το πώς μπορεί να βοηθήσει τον οργανισμό μας το συγκεκριμένο μανιτάρι. Τι μανιτάρι είναι αυτό, κύριε Γρηγορίου? Κόκκινο, θα λέγαμε. Τι θαυματουργό μανιτάρι είναι αυτό? Διάβαζα ότι μπορεί να κάνει καλό σε περισσότερες από 30 ασθένειες και μάλιστα είναι γνωστό ως ο βασιλιάς των θαυματουργών βοτάνων. Χρησιμοποιήθηκε στην αρχαιότητα, στην αρχαία Κρήτη. Το βρίσκουμε στα ιερογλυφικά και η ονομασία του ήταν γνωστή από τότε, γανόδερμα. Η χρήση του εκτός Ελλάδος καταγράφεται 2000 π.Χ. στην Κίνα. Δηλαδή με την έννοια ότι έχει ήδη ξεκινήσει, όπως έχουμε πει τόσες φορές. Χρησιμοποιήθηκε δηλαδή και στην παραδοσιακή κινέζικη. Ναι, και καταγράφεται σαν το μανιτάρι των θεών και το χρησιμοποιεί η οικογένεια των αυτοκρατόρων της Κίνας σαν το βασικό είδος διατροφής και ευεξίας. Δηλαδή καταγράφεται σαν το πιο σημαντικό θέμα διατροφής για τους αυτοκράτορες και από εκεί το πήραν και σήμερα και η εξέλιξή του, και θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή η καλλιέργειά του σε μεγάλες ποσότητες, πολλούς τόνους θα έλεγα, γίνεται στην Ανατολή, δεν γίνεται σε εμάς. Καλλιεργείται και σε εμάς, στον Όλυμπο, στη Μαγνησία, ακόμα. Είναι ένα τελείως διαφορετικό είδος, μύκητα, όπως είναι όλες αυτές οι καταστάσεις φύσεως, όπως γνωρίζουμε τα μανιτάρια, που διαφέρουν από την απλή, όπως το καταλαβαίνει κάποιος, παιδί μου, βότανο. Είναι ένα άλλο είδος φύσεως, χλωρίδας. Το μανιτάρι αυτό έχει την εξής ιδιότητα: δεν φυτρώνει στο χώμα, φυτρώνει πάνω στους κορμούς των δέντρων. Και εδώ ήταν η μεγάλη παρατήρηση της αρχαίας Ελλάδας στο θέμα. Όταν αυτό το μανιτάρι, το κόκκινο, έτσι όπως τον είχαν ονομάσει. Είναι το μόνο μανιτάρι που φυτρώνει στους κορμούς των δέντρων? Ναι, το μόνο αυτό. Και... Επομένως, κάποιος δεν υπάρχει περίπτωση να τον μπερδέψει με κάποιο άλλο? Όχι, δεν μπερδεύεται. Δεν είναι κάτι που. Όχι, το λέω γιατί ελάχιστοι είναι αυτοί που γνωρίζουν τα είδη των μανιταριών. Και φυσικά υπάρχουν και δηλητηριώδη, όπως το έχουμε πει. Πολύ κίνδυνοι, βέβαια. Η παρατήρηση ήταν απλή. Όταν ένα δέντρο μικρού μεγέθους, οτιδήποτε άλλο, είχε αυτό το παράσιτο εντός εισαγωγικών στον κορμό, αντί να καταστρέφεται το δέντρο, όπως συμβαίνει συνήθως, το δέντρο παρουσίαζε καλύτερη λειτουργία και υγιές και ανάπτυξης. Οπότε το είδαν αυτοί, παρατηρήθηκε ακριβώς έτσι. Ένα μανιτάρι που φυτρώνει πάνω σε ένα κορμοδέντρο και το δέντρο έχει καλύτερη υγεία. Ας το πούμε αυτό έτσι. Το παρατήρησαν οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Ακριβώς. Και καταγράφεται στα ιερογλυφικά της Κρήτης. Και γνωρίζουμε ότι η τετραβοκαθάψια εδώ που γινόντουσαν όλες αυτές οι αθλητικά, ας το πούμε οπωσδήποτε, τελετές, οι αθλητές χρησιμοποιούν το γανόδερμα τότε για να έχουν αυτή την κίνηση, την ευεξία, την ικανότητα. Το χρώμα είναι το κόκκινο που ξέρουμε όλες τις κολόνες της Κνωσού, εποχή του Ταύρου, και βλέπουμε δηλαδή μερικά πράγματα συγκεκριμένα για συγκεκριμένες καταστάσεις διαβίωσης, χρήσης, αυτό που λέμε φύσεως προς τον οργανισμό. Ναι, καταγράφεται από τότε. Φυσικά σήμερα έχουμε τεχνολογία και μπορούμε να δούμε εκατομμύρια φορές πράγματα περισσότερα από τότε, αλλά η παρατήρηση φαίνεται ότι ήταν πολύ πιο καθαρή τότε από την παρατήρηση που έχει σήμερα ο άνθρωπος. Αυτό το μανιτάρι, κύριε Γρηγορίου, φυτρώνει σε όλα τα μέρη του κόσμου? Γιατί είπαμε λίγο πριν ότι το χρησιμοποίησαν και στην παραδοσιακή κινέζικη ιατρική. Ακριβώς, ναι. Είναι στην εύκρατη ζώνη. Πρέπει να υπάρχει νερό, πρέπει να υπάρχουν δέντρα. Δεν μπορεί να το καλλιεργήσει κάποιος στο χώμα είτε στην έρημο. Έχει ένα ιδιαίτερο είδος. Και ακριβώς αυτή η ιδιαιτερότητά του ήταν που το έφερε σε αυτό το επίπεδο γνώσεως στην αρχαιότητα και φυσικά και σήμερα. Πώς και βγήκε στο προσκήνιο αυτό το είδος μανιταριού? Γιατί τόσα χρόνια αγνοούμε πάρα πολλά πράγματα, θα έλεγα. Την ύπαρξή του. Και βλέπουμε ότι μερικοί άνθρωποι σε άλλα μέρη της γης, εκτός Ελλάδος, χρησιμοποιούν τα δικά μας, διαβάζουν τα δικά μας, όχι τώρα, από αρχαίους καιρούς, μιλάμε για σήμερα. Και βλέπουμε ότι μεν πράγματα καταγράφονται στην ανάλυση και παρατήρηση στον ελληνικό χώρο, αλλά βλέπουμε ότι μερικά πράγματα συντηρούνται εκτός Ελλάδος για πολλές χιλιετίες. Και αυτό είναι και το μέγεθος της διαφοράς μεταξύ του ελληνικού χώρου, που έχει υποστεί μεγάλες καταστροφές, και ενός χώρου που δεν έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία αλλαγής καταστάσεων πολιτισμού από έτσι απλά που θα λέγαμε κράτη, μορφές και οτιδήποτε άλλο έχει συμβεί. Υπάρχουν κάποια αρχαία κείμενα που αναφέρουν αυτό το είδος μανιταριού? Στα ιερογλυφικά υπάρχουν, είπαμε στην κινέζικη καταγραφή διατροφής, οτιδήποτε άλλο υπάρχει.
Η γνώση όμως τώρα, όπως το έχουμε πει τόσες φορές, ότι ποιες είναι οι πραγματικότητες της φύσεως και τι ο άνθρωπος μπορεί να χρησιμοποιεί, είναι μια τεχνολογία, ακριβής τεχνολογία των τελευταίων 100 χρόνων και βλέπουμε ότι αν σήμερα κάνουμε τις έρευνες, βλέπουμε ότι οι παρατηρήσεις των αρχαίων μας ήταν πολύ ακριβείς πάνω σε αυτό το θέμα. Απλώς εμείς σήμερα έχουμε την επιστήμη όπως να τα και δούμε. Στα άλλα θέματα. Σε πάρα πολλά. Βλέπουμε με την επιστήμη σήμερα και την τεχνολογία ότι είναι πάρα πολύ ακριβείς αυτά που χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι μας. Και το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να τους αντιγράφουμε. Και αυτό πρέπει να γίνει. Τι ουσίες περιέχει το συγκεκριμένο μανιτάρι και είναι τόσο ευεργετικό για τον ανθρώπινο οργανισμό? Στη δική μας πειραματική μετός εισαγωγικών χρήση, πέρα από ότι ό,τι διαβάζουμε το έχουμε και σε προσωπική χρήση πολλά πράγματα της διατροφής, είδαμε ότι τα αντιοξυδοτικά, ο τρόπος που μπορεί ο οργανισμός να πάρει ουσίες για να λειτουργεί το λεμφικό σύστημα του οργανισμού, ο τρόπος που μπορεί να είναι ένα αντιφλεγμονώδες, όπως παίρνουμε ένα παυσίπον που έχουμε πει τόσες φορές, ένα αντιφλεγμονώδες, μια καλύτερη ροή του εντέρου, οτιδήποτε άλλο, βλέπουμε ότι αυτό το είδος, και είδαμε ότι αυτό το είδος του μανιταριού έχει 100 πόσα διαφορετικά στοιχεία, συνήθως γύρω στα 100-150 στοιχεία, είναι ένας βασικός αριθμός ιχνοστοιχείων και οτιδήποτε άλλο σε κάθε είδος, ακόμα και στο λεμόνι, σε ένα φρούτο ή σε οτιδήποτε άλλο. Περίπου εκείνο το μέγεθος, 15-150 διαφορετικά στοιχεία επιβίωσης του είδους και τι χρησιμοποιεί το είδος για να επιζεί στη φύση και τι μπορεί ο οργανισμός να παίρνει από αυτά. Δεν είμαστε εμείς εκτός φύσεως με την έννοια σαν κορφή της αλυσίδας. Βασιζόμαστε 100% στα οτιδήποτε παράγεται πριν από εμάς για μας. Και αυτό είναι το θέμα της πραγματικότητας στην έμβια φύση. Ο άνθρωπος, έτσι για να το πούμε πολύ πιο απλά, από τα 20 αμινοξέα που τον κρατάει στη ζωή μπορεί να φτιάξει μόνο τα 12. Τα 8 αμινοξέα, που είναι βασικό DNA και οτιδήποτε άλλο, πρέπει να τα πάρουμε έτοιμα από τη φύση. Τη στιγμή που είμαστε αναγκασμένοι, είμαστε βάση βιολογίας, να χρησιμοποιούμε τα έτοιμα προϊόντα, και τα έτοιμα προϊόντα έχουν αυτά και αυτά και αυτά, και τα γνωρίζουμε όλα αυτά εδώ και δεκαετίες, είναι πάρα πολύ απλό να βρω ποια είναι η πραγματικότητα, να ξέρω τι είναι τα στοιχεία, να ξέρω πώς λειτουργεί το κάθε είδος, κάθε στοιχείο, κάθε μόριο και να έχω την απαραίτητη χρήση, την αναγκαία χρήση, τι χρειάζεται ο οργανισμός μας. Οπότε το να μπούμε στην πραγματικότητα είναι απλό. Η παρατήρηση ήταν αρκετή για την αρχαία Ελλάδα. Η παρατήρηση δική μας τώρα είναι να το χρησιμοποιήσουμε κάθε είδος και να ξέρουμε ποια είναι η ακρίβεια, τι προσφέρει, τι κάνει. Εσείς από τις έρευνες που κάνετε συνέχεια πάνω στη διατροφή, τι έχετε διαπιστώσει, πού μπορεί να κάνει καλό το γανόδερμα, σε ποιες ασθένειες? Αυτό που βασικό θέμα του γανοδέρματος είναι ότι λειτουργεί στον οργανισμό σαν ένα είδος, πολλά μόρια τα οποία τα παίρνει ο οργανισμός και τα χρησιμοποιεί εκεί που έχει ανάγκη. Αν ο οργανισμός έχει ανάγκη στην κίνηση του εντέρου, χρησιμοποιεί αυτά. Αν έχει ανάγκη ο οργανισμός να καθαρίσει μια φλεγμονή, χρησιμοποιεί αυτά. Δηλαδή ο οργανισμός από μόνος του. Τα αποθηκεύει δηλαδή αυτά τα στοιχεία του μανιταριού ο ίδιος ο οργανισμός εκεί που τα χρειάζεται. Εκεί που τα χρειάζεται. Και εδώ είναι το μεγάλο θέμα της έρευνας της πραγματικότητας. Χρειαζόμαστε στοιχεία για λειτουργία? Ναι. Ποια είναι αυτά? Αυτά. Υπάρχουν στην καθημερινότητά μας? Υπάρχουν. Η καθημερινότητά μου είναι ακρίβεια, δηλαδή παίρνω όλα τα στοιχεία που χρειάζομαι? Όχι. Από την αρχαιότητα δεν παίρνουμε. Γιατί δεν παίρνουμε? Το έχουμε πει τόσες φορές. Δεν έχουμε οσμή όπως όλα τα άλλα θηλαστικά είδη. Δεν γνωρίζουμε βάσει ενστικτόδης καταγραφής το τι είναι αναγκαίο όπως κάθε είδος ζώου γνωρίζει. Οπότε για τον άνθρωπο η παρατήρηση και ο πολιτισμός του και η γνώση του είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Οπωσδήποτε όμως τα στοιχεία που έχει αυτό το είδος του μανιταριού και έχει καταγραφεί από τότε και μέχρι σήμερα και τώρα μπορούμε να τα αναλύσουμε και πολύ πιο κατάλληλα, ναι, έχει αρκετά στοιχεία που ο οργανισμός μπορεί να τα πάρει και να είναι ακόμα και σε μια πάρα πολύ καλή υγεία. Να μην έχει κανένα πρόβλημα αυτό εννοώ, με την έννοια ότι χρειάζεται κάτι συμπληρωματικό οτιδήποτε άλλο. Αυτό το είδος του μανιταριού τον βοηθάει να έχει καλύτερη λειτουργία από αυτό που έχει αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος. Είναι πολύ. Συμφέρει με ποια έννοια? Συμφέρει τον οργανισμό να έχει αυτό το είδος του μανιταριού. Αν πω ότι θα χρησιμοποιήσω κάτι για να έχω μια καλή υγεία, τι χρησιμοποιώ, τι τρώω καθημερινώς, τι χρειάζομαι? Ναι, το χρειάζεσαι. Σε βοηθάει πάρα πολύ. Για να μην μπω στην επιστήμη, για να μην μπω στις λεπτομέρειες που είναι πολύ δύσκολες για τον άνθρωπο να καταλάβει τώρα ουσίες και αντιφλεγμονώδες και ροή ηλεκτρονίων και αυτά που έχουμε πει. Ότι ναι, μεν γνωστά, αλλά είναι πολύ δύσκολο για τον άνθρωπο να μπει στην πραγματικότητα εκεί. Πρέπει όμως να πούμε κάποια στιγμή, επιβάλλεται. Όπου επιβάλλεται, ναι. Κύριε Γρηγορίου, η επιστημονική ονομασία αυτού του μανιταριού ποια είναι? Γκανόδερμα λουσίντους. Χρησιμοποιούν λατινικές, έτσι λένε, λέξεις, αλλά στην ουσία το λουσίντους. Δηλαδή η επιστημονική ονομασία έχει προκύψει από την αρχαία ονομασία. Ναι, το γανόδερμα, επειδή επιστημονικοί όροι, για κάποιο λόγο, δεν έχω βρει ακόμα στην ακρίβεια,
χρησιμοποιούν 2 λέξεις για να καταγράψουν την επιστημονική ονομασία ενός αντικειμένου ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό έτσι τον 20ο αιώνα και όταν μπαίνουμε σε αυτό το επιστημονικό θέμα ονομασίας. Γανόδερμα είναι η αρχαία λέξη. Λουσίντους, οι λυκοειδές, λυκαβιές, είναι το κόκκινο χρώμα στα λατινικά. Οπότε το λουσίντους σημαίνει λυκαβιές, λυκοειδές, δηλαδή κόκκινο. Οπότε είναι το γανόδερμα. Το χρώμα περιγράφει η λέξη. Το γάνομα, ξέρουμε τι είναι το γάνομα, επιφάνειες που τις καλύπτουμε με ένα άλλο θέμα. Είναι η επιφάνεια του δέντρου που καλύπτεται από αυτό το μανιτάρι. Λυκαβιές είναι το κόκκινο χρώμα. Οπότε η επιστημονική ονομασία δεν είναι τίποτε άλλο από την οπτική του θέματος. Έχει μια οπτική καταγραφή ενός αντικειμένου, προϊόντος, οτιδήποτε άλλο. Και βλέπουμε ότι οι επιστημονικές ονομασίες, ναι μεν την αναγνωρίζει ο καθένας με αυτό, αλλά άμα πάμε στην ακρίβεια των λέξεων, βλέπουμε ότι η επιστημονική ονομασία δεν μας δίνει ακριβώς το τι είναι το κάθε είδος. Και αυτό το έχουμε δει σε πάρα πολλά θέματα ονομασίας από την αρχαία Ελλάδα συνεχώς, ότι αυτά που οι αρχαίοι μας ονοματοθετούν ήταν σαν να γνώριζαν την ακρίβεια του γεγονότος, όχι απλώς την οπτική ή πώς φαίνεται ένα είδος, αλλά τι πραγματικά περιέχει. Και καταγράφοντας έτσι και με αυτό το όνομα, έκαναν ακριβώς αυτό, κατέγραφαν τις ιδιαιτερότητές του. Αυτό το είδος μανιταριού υπάρχει στη χώρα μας αυτή τη στιγμή? Βγαίνει, καλλιεργείται, μικρές ποσότητες, είναι αρκετά ακριβό, 40 τόσα ευρώ το κιλό. Γιατί τόσο ακριβό? Είναι μακροχρόνια η καλλιέργειά του, δεν είναι ένα θέμα που το σπαίνεις φυτρώνει, πρέπει να αναπτυχθεί πάνω σε ένα δέντρο, σε κορμό του δέντρου. Στη φύση δεν μπορούμε να το βρούμε άγριο? Άγριο με την έννοια ότι υπάρχει στη φύση, υπάρχει στη φύση. Ναι, φυτρώνει και φυτρώνει. Πρέπει να είναι το κλίμα, πρέπει να είναι η αναπαραγωγή του κτλ. Δεν είναι ένα θέμα που χρειάζεται την ανθρώπινη παρέμβαση. Απλώς εμείς το καλλιεργούμε όταν είναι ένα θέμα να καλλιεργήσει μεγάλες ποσότητες. Πρέπει να φτιάξει πρώτα το δάσος σου, με τα μικρά δέντρα το δάσος σου, για να μετά να βάζει σε κάθε κορμό το μανιτάρι για να έχει αυτή τη μεγάλη καλλιέργεια. Αν το χρησιμοποιούμε όπως αυτή τη στιγμή παράγεται στις ανατολικές χώρες. Στην Ελλάδα παράγεται, υπάρχει. Κόβεται, καλλιεργείται, οτιδήποτε να πούμε. Ποια μέρη της Ελλάδας ευνοούν την καλλιέργεια? Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στον Όλυμπο και στη Μαγνησία. Είναι σε αυτό το κεντρικό μέρος της Ελλάδος, σε αυτό το κλίμα. Το βρίσκουμε ελεύθερο στη φύση. Στην Κρήτη φυσικά το καλλιεργούσαν, το είχαν. Οπότε στον ελληνικό χώρο υπήρχε σε πολλούς τόπους, θα έλεγα εκείνη την εποχή. Αλλά έχουμε κλιματικές αλλαγές και έχουμε και το τρόπο που έχουμε παρέμβει πάνω στα δάση μας και σε οτιδήποτε άλλο. Και αυτό έχει καταστρέψει πάρα πολλά πράγματα και το ξέρουμε. Και ένα από αυτό το καταμέτρηση, παιδί μου, των γεγονότων αυτών στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Υπάρχουν ελάχιστες μικρές έρευνες, τι υπήρχε εκεί πρώτα, πώς ήταν η περιοχή πριν 2-3 χρόνια, πώς είναι σήμερα. Εντάξει, γίνονται αυτές οι έρευνες, αλλά δεν γίνονται με το σκοπό να καταλάβουμε την πραγματικότητα και να χρησιμοποιούμε την φύση όπως πρέπει. Γιατί η φύση χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή και ο τρόπος που καλλιεργούμε στην Ελλάδα, οτιδήποτε καλλιεργούμε και παγκόσμια, όχι μόνο εδώ, αντί να βοηθά τη φύση, καταστρέφει τη φύση και αυτό είναι γνωστό στον καθένα. Οι ανατολικές χώρες και οι μεγάλοι ήπειροι όπως είναι η Ασία κτλ. Έχουν άλλα κλίματα, άλλους πληθυσμούς, άλλος τρόπος ζωής και εκεί βλέπουμε μερικά πράγματα που θα μπορούσαμε να τα κάνουμε και εδώ, αλλά βλέπουμε μια τεράστια διαφορά κρατικής οντότητας πλέον πώς δουλεύει. Αυτό το είδος μανιταριού τρώγεται δηλαδή? Ναι, είναι ένα μανιτάρι το οποίο μπορείς να το έχεις στην καθημερινότητά σου όπως όλα τα άλλα. Αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια αγορά βγαίνει και σε εκχύλισμα, βγαίνει και σε αφέψιμο. Έχει γίνει μια μεγάλη κίνηση πάνω στη χρήση του γανοδέρματος. Έχει αυτές τις ιδιαιτερότητες, έχει αυτές τις σωστές, θα έλεγα, δίνει στον οργανισμό αυτές τις ευεργετικές καταστάσεις. Δηλαδή παίρνουν το εκχύλισμα του μανιταριού και το βάζουν μέσα σε καφέ, σε τσάι. Διάφορα κάψουλες όπως έχουμε τα ωμέγα λιπίδια, όπως ξέρουμε αυτά τα πράγματα από τη φύση. Ναι, γιατί έχει αυτές τις ιδιαιτερότητες και μπορεί ο άνθρωπος να το χρησιμοποιεί με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα όταν έχει οτιδήποτε θέλει να φτιάξει μέσα του. Θυμάμαι σε μία άλλη εκπομπή που μας είχατε πει ότι ενώ η όμικρον ομάδα δεν μπορεί να πιει καφέ, εάν αυτός ο καφές έχει μέσα γανόδερμα δεν υπάρχει πρόβλημα. Εδώ τίθεται ένα μεγάλο θέμα. Δηλαδή, τη στιγμή που ο καφές ξέρουμε γιατί ενοχλεί την όμικρον ομάδα και αν έχω ένα άλλο είδος αφεψίματος ή μαζί, ένα εκχύλισμα ή κάτι άλλο από τη σκόνη του καφεδέντρου, του σπόρου από το δέντρο και χρησιμοποιώ αυτά τα δύο μαζί, βλέπω τεράστιες αλλαγές πάνω στην όλη δομή λειτουργίας. Όταν έχουμε ένα προϊόν όπως είναι το αφέψιμο, ο καφές ή όπως είναι άλλο, όπως είναι ένα τσάι ή οτιδήποτε άλλο, το μαύρο τσάι, το πράσινο τσάι κτλ.
Ναι, τα παίρνουμε αυτά και τα χρησιμοποιούμε αυτά τα βότανα. Τη στιγμή που η τεχνολογία μας όμως και η επιστήμη μας είναι αρκετή για να δούμε την πραγματικότητα σε κάθε είδος από αυτά τα είδη, πόσα είναι στην παγκόσμια ανθρωπότητα τώρα, 20-30, πόσα είναι τα καθημερινά. Τα καθημερινά εκτός του καφέ και του τσαγιού καλύπτουν σχεδόν το 90% της καθημερινότητας. Όλοι οι άνθρωποι πίνουν καφέ και τσάι. Ακριβώς. Οπότε, σαν δύο προϊόντα είναι πάρα πολύ χρήσιμα καθημερινώς, όχι χρήσιμα, χρησιμοποιούνται καθημερινώς. Οπότε, βλέπουμε ότι εκεί που ο καθένας χρησιμοποιεί ένα προϊόν, γιατί του αρέσει, γιατί ο καφές του αρέσει, οτιδήποτε άλλο. Αν βάλουμε μαζί γανόδερμα ή εχείρισμα κτλ. Από αυτό το μανιτάρι, βλέπουμε τεράστιες αλλαγές πάνω στη λειτουργία των ουσιών. Και εδώ τίθεται και το θέμα της αναγνώρισης. Ναι, έχω αυτό, χρησιμοποιώ και το άλλο. Παίρνω εκείνο, παίρνω και το άλλο. Δηλαδή, μπορούμε να ξεχωρίσουμε τις ιδιαιτερότητες και βλέπουμε ότι το γανόδερμα, σαν εκχείρισμα μέσα στο αφέψιμο τον καφέ ή οτιδήποτε άλλο, ή στο πράσινο τσάι, ή στο μαύρο τσάι, οτιδήποτε άλλο χρησιμοποιείτε, έχει πολύ μεγαλύτερες ευεργεσίες στον οργανισμό από ότι καθαρά το ένα είδος από αυτά που ήδη τα γνωρίζουμε, καφέ ή τσάι ή οτιδήποτε άλλο. Βλέπουμε μια χρήση λοιπόν από αυτούς τους ανθρώπους που έχουν κάνει. Μπορούμε δηλαδή να πιούμε έναν καφέ ή ένα τσάι και αυτός ο καφές και αυτό το συγκεκριμένο τσάι να κάνουν καλό στον οργανισμό. Καλύτερα από πριν. Πιο συγκεκριμένη λειτουργία, πιο ευεργετική λειτουργία. Και εδώ τίθεται και το άλλο θέμα. Ναι, τη στιγμή που πρέπει να ανακατέψω εντός εισαγωγικών δύο πράγματα για να έχω το αποτέλεσμα που θέλω. Ναι, καλό είναι να γνωρίζω και τι κάνω και να γνωρίζω και ποιο είναι. Και αυτή τη στιγμή, ναι, βλέπουμε ότι αυτή η προσέγγιση έχει αποτελέσματα. Επομένως, το γανόδερμα είναι συμβατό για όλες τις ομάδες αίματος. Το γανόδερμα είναι συμβατό για όλες. Δεν δημιουργεί προβλήματα. Κανένα πρόβλημα. Οι μετρήσεις που έχουμε κάνει και αυτό που έχουμε διαβάσει, βλέπουμε την πραγματικότητα. Η έρευνα τώρα βάσει Αντιγόνου και οτιδήποτε άλλο πλησιάζουμε πάνω σε αυτό το θέμα, βλέπουμε ότι το μανιτάρι είναι όχι μόνο ευεργετικό, όχι μόνο σαν καλό σαν τροφή, σαν ιδιαίτερη τροφή, αλλά ότι έχει κάνει πράγματα. Το μανιτάρι γενικά νομίζω. Όλα τα μανιτάρια. Ναι, όλα τα μανιτάρια είναι συμβατά για όλες τις ομάδες. Για όλες τις ομάδες και οι μύκητες και τα ένζημα που έχουν για το ανθρώπινο στομάχι και έντερο είναι τα πιο καταλληλότερα που μπορούμε να βρούμε στη φύση. Αν θέλω να βρω κάτι που να βοηθάει την κίνηση του εντέρου και οτιδήποτε άλλο, τα μανιτάρια μου το δίνουν. Το γονόδερμα το δίνει και με έναν τρόπο ακόμα μεγαλύτερο. Δηλαδή δεν είναι τυχαία η χρήση του στην αρχαία Κρήτη και ούτε το χρώμα του, ούτε οι αναφορές του, ούτε οτιδήποτε έχουν κάνει τότε. Δηλαδή είναι τη στιγμή που εκείνη την εποχή αναγνωρίζεται η ιδιαιτερότητά του και χρησιμοποιείται γι' αυτό ακριβώς τη μεγάλη ανάγκη των αθλητών να κάνουν αυτά τα αθλήματα και τους τελετές και να πηδούν πάνω από τους σταύρους σαν ένα άθλημα. Τους έδινε πολύ δύναμη. Οπωσδήποτε, γιατί αλλιώς γιατί να καταγραφεί με τόσο μεγάλο μέγεθος, τόσο μεγάλη ιδιαιτερότητα αυτό το είδος. Δηλαδή βλέπουμε ότι η αναγνώρισή του ήταν πάρα πολύ μεγάλη, δηλαδή η ανάγκη του για τον αθλητή ήταν πάρα πολύ μεγάλη για να μπορεί να κάνει αυτό που θέλει να κάνει. Το γανόδερμα, δηλαδή λέτε κύριε Γρηγορίου ότι εντάσσεται σε αυτές τις νέες εντός εισαγωγικών υπερτροφές. Εντάσσεται και νομίζω ότι στα επόμενα χρόνια θα δούμε μια παγκόσμια κατανάλωση, παγκόσμια χρήση, γιατί και ο τρόπος που τα τελευταία 5-10 χρόνια έχει μπει μέσα στην πραγματικότητα. Έχει γίνει ήδη η στροφή στα έχει γίνει στροφή στα φυσικά και βλέπουμε ότι ο τρόπος να καλλιεργείς, ο τρόπος να παράγεις ένα προϊόν για να είναι σωστό και να μπορεί να έχει αυτό που πρέπει να δίνει αυτά που μπορεί να δώσει στον άνθρωπο και να αναγνωριστεί, βλέπουμε ότι μερικά πράγματα, όπως έχουμε μιλήσει τόσες φορές για το ελαιόλαδο, που είναι το μόνο λάδι που μπορεί να καταναλώνει ο άνθρωπος, ότι και αυτό θα βγει στην πραγματικότητα και στην ανθρωπότητα. Και βλέπουμε ότι μερικά πράγματα είναι καλό να τα προωθούμε κι εμείς από εδώ που από εδώ ξεκίνησαν. Αντί να περιμένουμε μία εξέλιξη σε ένα άλλο μέρος της γης, γιατί είναι άνθρωποι πιο έξυπνοι ή απλώς διαβάζουν εμάς και κάνουν αυτό που εμείς δεν κάνουμε. Εδώ είναι το θέμα, ότι πρέπει να σκεφτεί και. Κανένας δεν είναι πιο έξυπνος από εμάς, μόνο. Το θέμα είναι ότι έχουμε τον τρόπο, έχουμε τα πάντα να τα βλέπουμε, καλό να τα βλέπουμε. Να μην τα αφήνουμε δηλαδή να μας περνάνε, να μην τα αφήνουμε απαρατήρητα. Πρέπει να τα βλέπουμε, είναι επιτακτική ανάγκη. Επιτακτική ανάγκη. Και οπωσδήποτε με τον τρόπο που ζούμε σήμερα, μη τι άλλο, πρέπει να τα κοιτάμε τα πάντα. Η γεύση πώς είναι αυτού του εκχυλίσματος? Τώρα, σας ρώτησα πριν. Η γεύση, σαν γεύσεις έχουμε του αφεψίματος, σαν γεύση το ίδιο. Αν το φας σαν μανιτάρι και το φτιάξεις, είναι σαν να τρως κρέας. Σαν να τρως ένα σηκώτη τηγανιτό. Έχει αυτή τη γεύση. Και συνήθως τα μανιτάρια και αυτά που έχουμε στην Αρκαδία, τα οποία είναι ενδιαφέρον από αυτά που βλέπει ο καθένας στην αγορά, μιλάμε για τα Προσφέρει δηλαδή στον οργανισμό αυτά τα στοιχεία που προσφέρει για το κρέας? Όχι, δεν είναι θέμα πρωτεϊνών, είναι θέμα γεύσεων. Θέμα γεύσης. Έχουμε στην Αρκαδία μανιτάρια που όταν το κάνεις τηγανιτό είναι ακριβώς όπως κάνεις τηγανιτό το σηκώτη. Δηλαδή έχει αυτό ακριβώς τη γεύση. Όπως είναι το σπαράγγι,
σαν κρέας. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα και γεύσεις, να μην μπερδευόμαστε με τις γεύσεις, άλλο γεύση, άλλο τα στοιχεία και τα εχνοστοιχεία. Αλλά και σαν γεύση να το πάρει κανείς, ότι απλώς φτιάχνεις κάτι το οποίο δεν γυρίζει το στόμα ανάποδα, ναι, είναι πάρα πολύ καλό. Επομένως έχει και ευχάριστη γεύση. Και ευχάριστη γεύση και οπωσδήποτε είναι, όλα τα μανιτάρια έχουν και με τον τρόπο που το φτιάχνει ο καθένας προσθέτει, βάζει, αυξάνει αυτή την ιδιότητά του. Το κόκκινο μανιτάρι, αυτό το κόκκινο μανιτάρι, όπως μου έχει μάθει. Κάνει τις δοκιμές. Αυτό το κόκκινο μανιτάρι λοιπόν είναι θαυματουργό και δεν νομίζω να έκαναν όλη αυτή τη δουλειά στην Κρήτη και να κατέγραφαν στην αρχαία Κρήτη αυτά τα πράγματα, δεν ήταν ακρίβεια. Κύριε Γρηγορίου, αν χρειαστεί θα επανέλθουμε. Θα επανέλθουμε στο θέμα μας και εγώ ευχαριστώ. Πάντως, σαν προϊόν, καλό θα ήταν να το καλλιεργούμε και εμείς εδώ σε πολλές ποσότητες για να έχουμε τουλάχιστον τις ανάγκες μας καλυμμένες.